Γεια σας από μένα, εγώ είμαι ο Παναγιώτης, είμαι καινούριο μέλος στην ομάδα του Moto Market και μαζί με μένα ήρθαν και τα προϊόντα της αμερικάνικης εταιρείας Klein. Η Klein είναι μια εταιρεία που υπάρχει από το 1999. Ξεκίνησε στην αρχή με προϊόντα για το snowboard, τα οποία είναι εξίσου απαιτητικά με το adventure, καθώς έχουμε κρύο, υπάρχει έντονη δραστηριότητα και σιγά σιγά μπήκε και στο κομμάτι του adventure. Είναι μια εταιρεία που έχει πάρα πολλές καινοτομίες και προσέχει πάρα πολύ τα υλικά που χρησιμοποιεί. Είναι όλα μελετημένα και εξελίσσει τα υλικά της με βάση το feedback που παίρνει από τους αναβάτες και τους αναβάτες που έχει η ίδια η εταιρεία που τους δίνει προϊόντα να τα δοκιμάσουν στο πεδίο. Όταν μιλάμε για adventure, ζητάμε άνεση, ζητάμε ευκολία. Δεν χρειαζόμαστε ρούχα που θα μας δυσκολεύουν ή όταν φτάνουμε στον προορισμό μας ή όταν χρειαστεί να κάνουμε μια επισκευή ή να κουβαλήσουμε ακόμα και τα πράγματά μας μέχρι το δωμάτιο ή τη σκηνή μας, δεν πρέπει το ρούχο να μας βαραίνει, να θέλουμε να το πετάξουμε από πάνω. Ένα τέτοιο προϊόν, για παράδειγμα, είναι το Carlsbad. Το jacket και υπάρχει και το αντίστοιχο παντελόνι, θα το δούμε σε λίγο. Είναι ένα shell jacket, το οποίο δεν έχει κάποια επένδυση. Γενικά η Klein στηρίζει την νοοτροπία του layering, καθώς είναι ένα μπουφάν το οποίο θα το φορέσουμε για να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας από την έδρα μας και θα φτάσουμε στην άλλη άκρη της Ευρώπης, σε μια άλλη ήπειρο. Οπότε θα συναντήσουμε διάφορες αλλαγές στον καιρό. Βροχή, κρύο, ζέστη. Είναι πολύ δύσκολο, έτσι όπως ταξιδεύουμε, όταν θα περάσουμε ένα βουνό για παράδειγμα και αλλάζει ο καιρός, θα έρθει ξαφνικά ένα ψύχος, να σταματήσουμε και να πρέπει να περάσουμε την επένδυση μέσα στο μπουφάν, να ψάξουμε τα τρούξ, τα φερμουάρ κτλ. Ενώ με αυτή τη φιλοσοφία φέρνουμε τη ζακετούλα μας ή το πουπουλάκι μας, το φοράμε, ξαναφοράμε το μπουφάν μας και συνεχίζουμε. Μετά από λίγο που θα ξαναέχουμε τη θερμοκρασία που είχαμε πιο πριν, ξανασταματάμε, βγάζουμε πάλι τη ζακέτα μας και συνεχίζουμε. Χωρίς, ξαναλέω, να ψάχνουμε που είναι τα φερμουάρ και τα τρούξ και πώς περνάει κάθε επένδυση, αν είναι μία ή και δύο, όπως έχουν αρκετά 4 εποχών μπουφάν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι 4 εποχών. Παραμένει 4 εποχών γιατί μας προστατεύει από όλες τις καιρικές συνθήκες και λόγω των αρκετών αεραγωγών μας παρέχει την κατάλληλη διαπνοή για τις πιο θερμές ημέρες. Μέχρι 32 βαθμούς. Βαριά. Είναι μια εταιρεία που χρησιμοποιεί πολύ premium υλικά, υφάσματα, φερμουάρ. Στο συγκεκριμένο μπουφάν έχουμε επένδυση Climatec, η οποία μας δροσίζει όσο υδρώνουμε. Όπως και στο παντελόνι, ισχύει η ίδια φιλοσοφία. Εδώ πέρα έχουμε ένα έξτρα υλικό, το δέρμα κατσίκας, το οποίο προστατεύει τη μοτοσικλέτα μας, μας δίνει πρόσφυση και δίνει αντοχή στο ρούχο στα σημεία τριβής. Πέρα από τα adventure ρούχα, η Klein παράγει και προϊόντα με προσανατολισμό το enduro, όπως είναι το jacket Dakar, στο οποίο αφαιρούνται τα μανίκια. Είναι ένα jacket το οποίο έρχεται χωρίς προστασίες, έχει αναμονές όμως για προστασίες, ρυθμιζόμενες κιόλας. Είναι ένα jacket που φοριέται με θώρακα, οπότε καλό είναι, αν θέλετε να το δείτε και έχετε κάποιο θώρακα, να τον φέρετε μαζί σας. Αν δεν έχετε, μπορούμε να σας δώσουμε εμείς να δοκιμάσετε. Την οικογένεια Dakar συμπληρώνουν και τα γάντια, λεπτή εφαρμογή, άνετη αίσθηση, τεχνικό γαντάκι. Και αυτό. Η εταιρεία παράγει επίσης κάποια jerseys με πιο κλασικό σχεδιασμό enduro, πάντα όμως με τις δικές της πινελιές. Όπως και παντελόνια motocross, για όσους έχουν λίγο πιο άγριες διαθέσεις. Καλοκαιρινό είναι το συγκεκριμένο, αεριζόμενο full. Ένα ακόμα απαραίτητο αξεσουάρ στο βουνό είναι τα σακίδια. Είτε αυτά είναι για να κουβαλάνε το νερό μας, είτε για να κουβαλάνε τα εργαλεία μας, είτε για να κάνουν και τα δύο μαζί, όπως είναι το συγκεκριμένο σακίδιο. Κάτι εξίσου τεχνικό, αλλά με πιο casual καταβολές, είναι το Enduro S4, γιατί δεν παίρνει προστασίες, αλλά μπορεί να φορεθεί για να μας προστατεύσει είτε από τον άνεμο είτε από τη βροχή, όπου θέλουμε. Σε μία βόλτα μας, σε ένα περίπατο. Μπορεί να συνδυαστεί με τα υπόλοιπα ρούχα της εταιρείας, να στήσουμε δηλαδή το layering. Αυτό θα είναι το τελευταίο προϊόν που θα μας προστατεύει, όπως είπαμε. Όπως επίσης το alloy jacket, που είναι ένα λεπτό fleece. Πάλι μπορεί να φορεθεί και στην καθημερινότητά μας ή σε μία βόλτα μας, σε μία πεζοπορία, αλλά και μέσα από τα τεχνικά μπουφάν μας. Όταν οι μέρες είναι λίγο πιο δροσερές και λιγότερο τεχνικές, έρχεται το Inferno Jacket να συμπληρώσει την γκάμα. Εννοείται ότι δεν μπορούμε να περιγράψουμε αναλυτικά όλα τα προϊόντα. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια ποιο προϊόν θέλετε να δείτε αναλυτικά. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.